Κύριε Νικολάου Αλαβάνε, απάντησε το Eurogroup στην ανάγκη κρατών και λαών να αντιμετωπιστεί αυτό το τεράστιο οικονομικό τσουνάμι, αυτή η καταστροφή που φέρνει ο κορονοϊός, όχι μόνο σε υγειονομικό επίπεδο, αλλά και σε οικονομικό. Κυρία Γιαμάλη, πρώτα απ' όλα να πούμε ότι έχουμε δρόμο να διανυθεί ακόμη. Αυτό φαίνεται. Σήμερα, να σας πω, ο Υπουργός Υγείας της Ισπανίας εκτίμησε ότι μπορεί προσβεβλημένοι από τον κορονοϊό να φτάνουν και τα 2 εκατομμύρια στη χώρα του. Αλλά και στις χώρες τις σκανδιναβικές, στη Σουηδία, ο αντίστοιχος υπουργός είπε ότι περιμένουμε χιλιάδες θανάτους. Όπως η Σουηδία, για παράδειγμα, είναι μια χώρα με πάρα πολύ μικρή αναλογία κρεβατιών προς τον πληθυσμό. Αυτό που φαίνεται από τη συζήτηση, εν πάση περιπτώσει αυτό το οποίο είναι ακόμη πολύ φρέσκο και παρακολουθούμε στην απόφαση του Eurogroup, είναι ότι γίνεται όντως μια πάρα πολύ σκληρή σύγκρουση των καπιταλιστικών κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι μόνο η κρίση η υγειονομική του κορονοϊού που έχουμε μπροστά τους να διαχειριστούν, αλλά είναι και η βαθιά οικονομική κρίση την οποία πια όλοι οι οργανισμοί, οι διακρατικοί εκτιμούν ότι θα έρθουν, ότι έρχεται το επόμενο διάστημα και για την οποία ο κορονοϊός είναι μια αφορμή. Και εκεί βλέπει και το κάθε κράτος ενδεχομένως και ευκαιρίες στο κατά πόσο γρηγορότερα θα ξεπεράσει την κρίση του κορονοϊού, έτσι ώστε να μπορέσει να βγάλει πιο μπροστά τους δικούς του ομίλους, να κινήσει τη δική του οικονομία, να ξεμπερδέψει γρηγορότερα και να βγει μπροστά στην επόμενη μέρα. Τώρα να έρθει στο προκείμενο, ναι, στα μέτρα. Τα είπε και ο συνομιλητής μας πως είναι, όντως έτσι είναι. Εμείς να βάλουμε ένα ερώτημα. Δηλαδή, η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, η οποία αναφέρεται σε επιχειρήσεις, πώς θα συγκεραστεί το ζήτημα αυτό του υγειονομικού κόστους για τον επιχειρήσεων, δηλαδή τι θα πληρωθεί, τι θα πληρώσουμε από τα χρήματα, τα 200 δις της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων. Τα 1.600 ευρώ τη νύχτα στα κρεβάτια μεθ των ιδιωτικών κλινικών, τα οποία η κυβέρνηση δεν έχει μπει ακόμα στην διαδικασία να τα επιτάξει. Θα αγοράσει υγειονομικό υλικό το οποίο χρειάζεται με τα χρήματα τα οποία προορίζονται για τις επιχειρήσεις. Θα κάνει προσλήψεις προσωπικού με ημερομηνία λήξης τη στιγμή που φαίνεται ότι δεν καλύπτονται ούτε οι πάγιες και οι διαρκείς ανάγκες που έχει, για παράδειγμα, για την, αυτό που λέγατε και εσείς πριν, για την νοσηλεία καρκινοπαθών, χρονίως, πασχόντων, άλλων έκτατων καταστάσεων που πηγαίνει όλο και παραπίσω η κατάσταση, που τους λένε μην πάνε στα νοσοκομεία και πού θα πάνε δηλαδή οι άνθρωποι. Το ζήτημα της, αυτό το δράμα που υπάρχει με την εμπορευματοποιημένη υγεία, δεν μπορεί να λυθεί με έκτακτα μέτρα και έκτακτη στήριξη, τα οποία πάλι θα κληθεί να τα πληρώσει ο λαός. Γιατί η χρηματοδότηση από το ESM, είτε λένε ότι, είτε λέμε είτε όχι, είτε ευχόμαστε να μην έχουν ρήτρες κτλ., ξέρουμε ότι υπάρχουν εργαλεία τα οποία θα σε ελέγχουν και που πάνε και ποιος πληρώνει. Για τα υπόλοιπα χρήματα τα οποία έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ενυπόθηκα, δηλαδή θα πρέπει, πώς να το πω, θα πρέπει το κράτος μέλος το οποίο θέλει να πάρει από αυτό το ταμείο, όπως και αν είναι, θα πρέπει να μπορεί να καλύψει, λένε τώρα, το 2-2,5% του ΑΕΠ. Δηλαδή νέο πρωτογενές πλεόνασμα, ματωμένο πλεόνασμα. Αυτό είναι στην πραγματικότητα. Χρειάζεται σχέδιο, συγκεκριμένο σχεδιασμό κρατικό με βάση την κάλυψη των αναγκών, η δημόσια υγεία. Να γίνουν τώρα οι προσλήψεις, να πάρθουν τα απαραίτητα αναλώσιμα. Να μπορέσουμε να δώσουμε τη μάχη υγειονομική μας με αξιώσεις σε αυτή τη δύσκολη φάση, γιατί υπάρχουν και τα αρνητικά παραδείγματα. Θυμηθείτε το νοσοκομείο της Καστοριάς, όπου με 2 κρούσματα βγήκε όλο το νοσοκομείο εκτός υπηρεσίας, γιατί έπρεπε να τηρηθεί καραντίνα και δεν υπήρχε το απαιτούμενο προσωπικό. Εδώ δεν υπήρχε πνευμονολόγος. Φαίνεται δηλαδή ότι προσπαθεί η κυβέρνηση σήμερα, στο έδαφος αυτό που λέμε ότι κάπως είναι χαμηλή, τουλάχιστον οι διαπιστωμένοι, γιατί δεν ξέρουμε πώς είναι ακριβώς τα κρούσματα, εφόσον δεν γίνονται τεστ και δοκιμασίες. Αλλά λέω ότι εφόσον είναι χαμηλά τα κρούσματα, διαπιστωμένα και οι θάνατοι, ότι πάνε στο έδαφος αυτό να δώσουν το σύνολο της κυβερνητικής πολιτικής. Αλλά η Νέα Δημοκρατία που σήμερα χειροκροτεί και πώς να το πω, στηρίζει, υποτίθεται, τους υγειονομικούς και τους χτυπάει στην πλάτη για την καλή δουλειά που κάνανε, είναι οι ίδιοι άνθρωποι στην κυβέρνηση που ήταν βέβαια και το ΠΑΣΟΚ στις αρχές της κρίσης, που λέγανε ότι είστε υπεράριθμοι, είμαστε πλήρεις, δεν σας θέλουμε, σας διώχνουμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και βέβαια και ο ΣΥΡΙΖΑ σε αυτή τη συζήτηση, εν πάση περιπτώσει, που γίνεται για να παραπλανηθεί, αν θέλετε, και ο ελληνικός λαός να μπει
σε αυτό το μονοπάτι, να στηρίξει με χέρια και με πόδια την κυβερνητική πολιτική. Τι λέει, λέει, ναι, έτσι πρέπει να πάμε, αλλά εμείς φτιάξαμε το μαξιλάρι. Μα τι είναι το μαξιλάρι αυτών των 30 δισεκατομμυρίων ευρώ που σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε? Λες και με προφητική ικανότητα ο ΣΥΡΙΖΑ μας κατέσφαξε δικαιώματα μισθού, συντάξει, ακόμη και το ΕΚΑΣ. Γιατί τα μάζευε από τότε, επειδή θα ήταν η κρίση του κορονοϊού, να έχουμε τώρα χρήματα να τα πετύχει. Δεν νομίζω ότι υπόθηκε αυτό. Το λέω γιατί είναι κεντρικό στοιχείο της προπαγάνδας του ΣΥΡΙΖΑ. Παρακαλώ. Και ο πρόεδρος του και τα υπόλοιπα στελέχη. Πάλι καλά που έχουμε το μαξιλάρι. Πάντως, καλό είναι εφόσον μαζεύει λεφτά από τους Έλληνες πολίτες. Αφαιρέθηκαν από τους Έλληνες πολίτες. Να μην σπαταλώνουν. Κύριε Νικολάου Αλαβάνε, εύχομαι να έχει αποκατασταθεί η γραμμή για να μπορέσουμε να σας ακούσουμε έτσι με μια επάρκεια. Εγώ σας ακούω καλά. Και εμείς σας ακούμε καλά, οπότε θα κλείσουμε με εσάς. Κύριε Νικολάου Αλαβάνε, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος και εδώ έχει μια μεγάλη παρουσία στα σωματεία, στις ομοσπονδίες. Το ερώτημά μου είναι το εξής. Τι εικόνα παίρνετε από τον κόσμο για την επόμενη μέρα, γιατί καλά τα συζητάμε και φαίνεται πως η χώρα μας τα πάει καλά σε επίπεδο υγειονομικό και είναι πολύ ευχάριστο που η κυβέρνηση πήρε έγκαιρα τα μέτρα για τον περιορισμό της κυκλοφορίας και ανέσχεσε το κύμα της εξάπλωσης του κορονοϊού. Αλλά στην οικονομία, ιδίως για τον κόσμο της εργασίας, φαίνεται πως τα νέα είναι μαύρα. Κυρία Γιαμαλή, μένουμε δυνατά. Και υγιής, ναι, σημαίνει είμαστε γεροί, αλλά ταυτόχρονα βγαίνουμε από αυτή την κρίση του κορονοϊού με τα δικαιώματά μας εκεί που πρέπει να είναι. Δηλαδή, δεν μπορεί να εν έτη 2020 να επιβιώνεις από μια μεγάλη βαθιά υγειονομική κρίση έτσι ώστε μετά από 2-3 μήνες, όσο και αν αυτή κρατήσει, να μην έχει ο εργαζόμενος, ο μικρός αυτοαπασχολούμενος, τη δυνατότητα να αγοράσει ούτε τα απαραίτητα για το προστοζήν. Άρα λοιπόν, εδώ είναι δύο τα κοινά. Το ένα έχει να κάνει με το σύνολο, αυτό που λέμε, των εργατικών συνδικαλιστικών δικαιωμάτων, που όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και συνολικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σε πάνω από 10 χώρες υπάρχουν στοιχεία, ότι οργιάζουν οι απολύσεις, οι οποίες όπως και στην Ελλάδα είναι περασμένες. Πάνω από 115.000 που έχουν γίνει το Μάρτι, για τις οποίες κανείς δεν μιλάει, οργιάζουν οι αναστολές και τα παγώματα συμβάσεων. Οργιάζουν οι αναστολές και τα παγώματα συμβάσεων, οργιάζει η περιτροπής εργασίας. Δηλαδή η μισή δουλειά, μισή ζωή. Και αυτό αφήνει και μία, αν θέλετε, για την επόμενη φάση, είτε αφού θα έχει ξεπεραστεί ή θα είναι σε φάση ξεπεράσματος του κορονοϊού στη νέα καπιταλιστική οικονομική κρίση που θα έρχεται. Αυτό κουμπώνει ακριβώς με μια σειρά μέτρα τα οποία έχει πάρει η ελληνική κυβέρνηση και τα οποία είτε εγχωρώ είτε τα είχε προσχεδιάσει και η προηγούμενη σε σχέση με τη συνδικαλιστική δραστηριότητα, η οποία τώρα βλέπουμε ότι λόγω των ειδικών συνθήκων, απαγόρευση των συναθρήσεων κτλ., προσπαθεί να παγώσει η συνδικαλιστική δραστηριότητα. Εμείς καταθέσαμε η Ευρωκοινοβουλική ομάδα του ΚΚΕ και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή για το ζήτημα των συνδικαλιστικών δικαιωμάτων, ναι, όπως βεβαίως και για το ζήτημα της διασφάλισης των θέσεων εργασίας, το να μην γίνεται αυτό το γαϊτανάκι που γίνεται με την περιστολή πάγωμα των συμβάσεων της περιτροπής εργασίας. Πραγματικά αυτό που χρειάζεται σήμερα είναι να σταματήσει η κοροϊδία σε δεκάδες χιλιάδες αυτοαπασχολούμενοι, οι οποίοι δεν θα έχουν τη δυνατότητα να πάρουν ακόμα και αυτή την έκτακτη βοήθεια στη συνέχεια. Να πάρθουν πίσω όλες τις πωλήσεις οι οποίες έχουν γίνει. Να δοθούν εγγυήσεις ότι δεν θα πάνε οι εργοδότες με το πέρας αυτών των μέτρων των έκτακτων. Γιατί μέχρι στιγμής αυτό προβλέπεται, ότι σε αυτή την περίοδο που ισχύουν τα μέτρα, αν κάποιος απολύει, δεν θα παίρνει τα βοηθήματα σαν επιχειρηματίας, σαν εργοδότης. Αλλά αυτό δεν εξασφαλίζει κανέναν στη συνέχεια. Δεν μπορεί να τον απολύσει. Στο μετά, λέτε. Βεβαίως. Άρα λοιπόν, και βεβαίως, χρειάζεται να πάρθουν μέτρα τα οποία θα στηρίξουν συνολικά τις μεγάλες οικογένειες, τον ελληνικό λαό. Θα τον θωρακίσουν απέναντι στην ακρίβεια και στο ρεύμα και στο νερό, στις δόσεις που έχει κάποιος να πληρώνει στην εφορία και να πληρώνει στις δόσεις των δανείων συνολικότερα,
στην προστασία της λαϊκής κατοικίας. Όλα αυτά είναι προτάσεις τις οποίες το ΚΚΕ τις έχει καταθέσει και στην Ελληνική Βουλή. Έχουμε κάνει αντίστοιχες ερωτήσεις με αυτά τα ζητήματα και στο Ευρωκοινοβούλιο. Κάποιες έχουν θεθεί, κάποιες όχι ακόμη. Οι οποίες είναι στο τραπέζι. Και εμείς καλούμε τον ελληνικό λαό να τηρήσει τα μέτρα τα οποία έχει θέσει η κυβέρνηση, γιατί είναι ανάγκη να μείνουμε υγιείς, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε βήμα πίσω στη διασφάλιση των δικαιωμάτων μας. Δεν μπορούμε να βγούμε από αυτή την κρίση για να είμαστε ασθενέστεροι στη συνέχεια, να ασθενήσουμε μετά. Και βεβαίως, στο μέτρο των δυνατού να συνεχίσει να οργανώνεται, να κουβεντιάζει, θα αρθούν άμεσα μέτρα, γιατί είναι μεγάλη υποκρισία το μένουμε σπίτι για το γενικό πληθυσμό, αλλά για εκείνο που πρέπει να πάει στη δουλειά, η κατάσταση που αντιμετωπίζουμε στους όρους εργασίας να είναι πραγματικά τραγική. Και με φτηνόχρηστα μηχανήματα στα call center και χωρίς να τηρούνται οι προδιαγραφές ασφαλείας μέσα στις αποθήκες των σούπερ μάρκετ, ιδιαίτερα οι αποθηκαρίες κτλ. Οι οποίοι και οι υπάλληλοι των εμπορικών μαγαζιών των σούπερ μάρκετ είναι ανοιχτά, οι οποίοι περνάνε πραγματικά έναν γολγοθά από την ελαττικοποίηση της εργασίας. Δεν έχουμε καμία αυταπάτη για να κλείσω με αυτό. Ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα σταθεί αλληλέγγυα. Εξάλλου, το κατά πόσο αλληλέγγυα είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, φάνηκε ότι όσο ζωνε αυτόν σωθεί, το τρέχανε όλοι, ο ένας να πάρει τις μάσκες που προοριζόταν για το γείτονά του. Αυτή ήταν η πραγματικότητα που ζήσαμε. Σταματούσαν αεροπλάνα. Αυτή είναι η πραγματικότητα που ζήσαμε. Κυρία Γιάννη, μπορώ να σχέδιο, το σχέδιο να κλείσω. Με το που βάλει τελεία ο κύριος Αλαβάνος. Το σχέδιο που έχει συνολικά η Ευρωπαϊκή Ένωση, πέρα από, γιατί ξέρετε, για τις επιχειρήσεις, θα πάει στα 3-3 η χρηματοδότηση. Για τους άνεργους, αυτούς που βρίσκονται σε ανεργία, αυτούς που μπαινοβλύουν στην ανεργία κτλ. Είναι τα διάφορα προγράμματα SURE που λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή τη η μερική ανεργία, έτσι την ονομάζει. Έτσι λέει θα ξεπεράσουμε. Μερική ανεργία, 5 μέρες δουλειά σήμερα, 5 μέρες δουλειά σήμερα, 10 ώρες την άλλη εβδομάδα. Και βγάλει τα πέρα. Δεν είναι έτσι. Η κατάσταση πρέπει ο λαός οργανωμένα να δώσει απάντηση, να προετοιμάσει την επόμενη μέρα. Κύριε Ανδρουλάκη, ένα πάρα πολύ σύντομο σχόλιο. Πολύ γιατί... σύντομα, επειδή αυτή η ιστορία με το ιατρικό υλικό πραγματικά έχει φτάσει στις διαστάσεις των fake news. Η Γερμανία όντως για μια εβδομάδα μπλόκαρε το υλικό. Ήταν τέτοια ευρωπαϊκή κατακραυγή που το σταμάτησε απευθείας και μάλιστα μετά όχι μόνο έστειλε, έδωσε και θέσεις μεθ για Γαλλία και Ιταλία για Ρώσους. Τότε λοιπόν ακούσαμε ότι δεν βοηθάμε μεταξύ μας τα ευρωπαϊκά κράτη, αλλά μας έστειλαν οι Κινέζοι. Θέλω λοιπόν να ξέρετε ότι στείλαμε 15 ή 17 του Ιανουαρίου 31 τόνους υλικό η Ευρωπαϊκή Ένωση στην Κίνα και απλά η Κίνα τι έκανε, ευχαρίστησε και έστειλε και αυτή κάποια πράγματα στα κράτη που πλήττονται. Ένα. Και δεύτερον, ξέρει πολύ καλά και ο Σαλαβάνος, εγώ είμαι εισηγητής του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Πολιτικής Προστασίας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ναι. Εμείς κάναμε επαναπατρισμούς 13.000 Ευρωπαίων πολιτών από τρίτα κράτη, μεταξύ των οποίων και 40 Ελλήνων, με 75% χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και δεύτερον, για να μην έχει καμία χώρα φόβο ότι μπορεί να μείνει από μάσκες και από αναπνευστήρες, φτιάξαμε μια δεξαμενή 100 εκατομμύρια ευρώ από τέτοιο υλικό, ώστε αν κάποια χώρα της εξαντληθεί και δεν πάει μια διπλανή χώρα να βοηθήσει, να απευθυνθεί σε εμάς και απευθείας να καλύψουμε όσες μέρες χρειαστεί το κενό αυτό που υπάρχει. Το λέω γιατί να είμαστε δίκαιοι. Εμείς δεν ζητάμε ελεημοσύνη από κανένα. Ζητάμε θεσμική αλληλεγγύη, όχι ελεημοσύνες. Αυτό πρέπει να είναι το μήνυμα για περισσότερο πολιτική ενοποίηση της Ευρώπης. Θεσμική αλληλεγγύη και όχι ελεημοσύνες. Είμαι εκτός χρόνου, κύριε. Κύριε Ανδρουλάκης, ότι δεν μπορεί να λύσεις τα προβλήματα που έχει η κάθε χώρα από έξω. Αυτό το έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές και στο πλαίσιο του Rescue και για τις φωτιές και για τις πλημμύρες και για την υγεία. Δεν μπορούμε εμείς να περιμένουμε όταν δεν έχουμε. Πρέπει να κλείσω, κύριε. Θέλω την κατανόηση και τη συνεργασία σας. Που έχει συγκεκριμένο πλαίσιο.